Το Καζακστάν σε 24 ώρα έγινε παγκοσμίως πρώτη είδηση. Κάποιος μπορεί να αναρωτηθεί γιατί. Γιατί αυτό που συμβεί στο Καζακστάν μπορεί να φαντάζει πολύ μακρινό και είναι, αλλά δεν είναι άνευ συνεπειών για όλο τον πλανήτη. Κάπως έτσι μπορείτε να ερμηνεύσετε για ποιο λόγο έχει γίνει πρώτη είδηση σε Ηνωμένες Πολιτείες, Ευρώπη, Ρωσία, ακόμη και Ασία. Το Καζακστάν, πρέπει να σας πω, ότι πέραν του υπεδάφους του που το καθιστά και λόγω πετρελαίου και φυσικού αερίου, αλλά κυρίως λόγω ουρανίου, επιτελικό παίκτη στην παγκόσμια ενεργειακή σκακέρα, αποτελεί ταυτόχρονα τη μεγαλύτερη περίκλειστη χώρα του πλανήτη, η οποία λόγω της γεωγραφικής θέσης έχει ένα πολυεπίποδο σύμπλοκο. Δηλαδή, οι δυτικοί φαντάζονται ότι μπορεί να λειτουργεί ως buffer zone απέναντι στην κινέζικη επέκταση. Οι Κινέζοι φαντάζονται ότι μπορεί να δημιουργεί μια σπίδα προστασίας απέναντι στην αμερικανική και δυτική δίσδυση. Για τους Ρώσους ισχύουν τα ίδια. Στο τεράστιο έδαφος του Καζακστάν, ένατη χώρα του κόσμου με έκταση 2,7 εκατομμυρίων τετραγωνικών χιλιόμετρων, στην ουσία έχετε την καθοριστική γεωπολιτική επιτομή στο σύμπλοκο Ρωσίας, Δύσης, Κίνας. Κοινώς το Καζακστάν ενδιαφέρει τους πάντες. Άλλους για ανάχωμα, άλλους για επέκταση, άλλους για διείσδυση, άλλους για έλεγχο. Βάλτε και το παιχνίδι των σπάνιων γεών και αντιλαμβάνεστε το ότι τα όσα συμβαίνουν στο εσωτερικό έχουν και διεθνείς απολύξεις. Θα καλημερίσω σήμερα και θα ζητήσω τη βοήθεια του να προσεγγίσουμε κάπως τα τεκτενόμενα στο Καζακστάν, τον κύριο Νίκο Παπαδάτο, ο οποίος διδάσκει ιστορία στο Πανεπιστήμιο της Γενέβης, είναι ιστορικός ερευνητής του Διεθνούς Ινστιτούτου Global Studies Institute στη Γενέβη και προσφάτως είναι και διδάσκων στο Κέντρο Έρευνας και Μελετών του Πανεπιστημίου Κρήτης. Έχουμε αυτό το πλεονέκτημα πια να είναι και στο δυναμικό του Πανεπιστημίου Κρήτης. Καλημέρα κύριε Παπαδάτο. Καλημέρα σας κύριε Σαχίνη και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και εγώ ευχαριστώ. Τι είναι το Καζακστάν που για πολλούς χθες και προχθές παρατήρησα ψάχνουν στο χάρτη για να δουν και βέβαια είναι και το κέντρο της ανάπτυξης κατά πολλούς στην Ευρασία. Τι είναι όμως το Καζακστάν? Καταρχάς, να πούμε ότι το Καζακστάν είναι μια χώρα της Κεντρικής Ασίας πράγματι, η οποία αποτελούσε πρώην τμήμα των Σοβιετικών Σοσιαλιστικών Δημοκρατιών. Στο χάρτη μπορούμε να πούμε ότι βρίσκεται στο νότιο τμήμα της Ρωσίας, από τα ανατολικά. Μια πολύ γνωστή περιοχή της Ασίας είναι το Αστραχάν, στα δυτικά συγγνώμη, και στα ανατολικά είναι το Αλτάουσκι Κράι, ας πούμε, που είναι η περιοχή, ρωσική περιοχή, και φυσικά συνορεύει με όλες τις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες Κεντρικής Ασίας, ήδη το Ουσμπεκιστάν, το Κυργιστάν, το Τουρκμενιστάν και φυσικά πιο νότια, χωρίς να συνορεύει, είναι το Τατζικιστάν. Και αξίζει να σημειώσουμε ότι βρίσκεται πάρα πολύ κοντά και στον Κάφκασο και στο Αζερμπαϊτζάν, δηλαδή, κτλ. Είναι δηλαδή μια περιοχή πάρα πολύ σημαντική και πολύ νευραλγική. Είναι νευραλγική. Είναι το κέντρο ανάπτυξης Ευρασίας σήμερα? Είναι το κέντρο ανάπτυξης της Ευρασίας για πολλούς λόγους. Καταρχάς, όπως είπατε, είναι ένα μήλο της Έριδος για μια ευρωασιατική προσέγγιση, κάτι το οποίο θα ήθελε, πιστεύω, διακάως και τμήματα τουλάχιστον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι μια χώρα επίσης η οποία μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης έχει συνάψει σημαντικές συμφωνίες και με τις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες και με τη Ρωσική Ομοσπονδία, αλλά και με την Κίνα, όπως είπατε, ως ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Και ταυτόχρονα είναι και στο μήλο της Έριδος σήμερα λόγω και της ευρύτερης γεωπολιτικής σύγκρουσης και διαξυφισμών που υπάρχουν με τα γνωστά γεγονότα της Ουκρανίας και τα οποία βεβαίως σχετίζονται και με άλλα γεγονότα, όπως είναι παραδείγματος χάρη τα όσα συνέβησαν στην Ουκρανία το 2008, τα όσα συνέβησαν στη Λευκορωσία το 2020, τα όσα συνέβησαν στην Ουκρανία το 2013 και ούτω καθεξής. Είναι δηλαδή γενικότερα η Ευρασιατική περιοχή ένα τμήμα γεωγραφικό, γεωπολιτικό μεγάλων και εκτεταμένων εντάσεων. Και μην ξεχνάμε και το εξής, αξίζει να το αναφέρουμε, ότι ο πρόεδρος του Καζακστάν σήμερα, το Κάγεφ, ισχυρίστηκε μόλις προ λίγων λεπτών ότι υπάρχουν ξένοι μαχητές στο Καζακστάν αυτή τη στιγμή. Είναι μια επίσημη δική του δήλωση και προσπαθεί να επαναφέρει την κατάσταση εκτάκτου ανάγκης η οποία υφίσταται στο Καζακστάν σε μια ομαλοποίηση, αποφασίζοντας να ενεργοποιήσει το διαδίκτυο σε ορισμένες περιοχές και σε συγκεκριμένες ώρες που αποφασίζει εκείνος.
Και να πω και κάτι άλλο, ότι υπήρχαν πολύ αντικρουόμενες πληροφορίες, μέχρι που ακούστηκε μάλιστα ότι ο πρώην πρόεδρος του Καζακστάν, ο Ναζαρμπάγεφ, τον οποίο μπορούμε να μιλήσουμε και αργότερα, έχει πολύ σημαντικό και κομβικό ρόλο, καθώς ήταν ο επικεφαλήσιος το 2019. Κάτι το οποίο δεν επιβεβαιώνεται βεβαίως από τα ρεπορτάζ τα οποία διαβάζω, ότι βρέθηκε στο Μπισκέκ, στο Κυργιστάν δηλαδή, με την οικογένειά του. Αυτό θέλω να δείξω την ένταση που υπάρχει αυτή τη στιγμή και τη σύγκρουση και τις συγκεχημένες πληροφορίες που λαμβάνουμε ακόμα και τώρα. Υπάρχουν λοιπόν δύο πεδία, θα έλεγα εγώ, και δύο επίπεδα. Το ένα πεδίο και επίπεδο είναι αυτό των διεθνών συναντήσεων, ας το πω έτσι. Μην ξεχνάμε ότι το Καζακστάν είναι και ένα πεδίο συνέβρεσης Ρωσίας και Κίνας. Οι δυτικοί από την άλλη, σωστά το είπατε εσείς, σκέφτονται ότι είναι ο ανασχετήρας της κινέζικης προέκτασης. Οι Κινέζοι ότι μπορεί να είναι η ασπίδα. Υπάρχει όμως και το άλλο πεδίο, το εσωτερικό. Το είπατε πριν από λίγο, το υπενιχθήκατε. Θα πει κάποιος, μία χώρα με τόσο κομβικό ρόλο, θα περίμενε κανείς οι πολίτες της να ευημερούν, να είναι πλούσιοι. Δεν είναι έτσι. Ο Ναζαρμπάγεφ, που υπήρξε ο φυσικός ηγέτης για χρόνια αυτής της χώρας, έχει χαρακτηριστικά οικογενειοκρατίας εκεί. Είναι έτσι? Κοιτάξτε, σαφέστατα. Καταρχάς θα πρέπει να πούμε ότι μετά τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης, όλοι οι λαοί της Κεντρικής Ασίας έχουν υποστεί πολλαπλά δεινά. Αρκεί να πάει κανείς στη Μόσχα, έχω βρεθεί αρκετά χρόνια στη Μόσχα. Αν μιλήσετε με έναν οποιονδήποτε μέσο άνθρωπο ο οποίος εργάζεται 12 ή 14 ώρες, αντιλαμβάνεται και λέει πού είναι η Σοβιετική Ένωση. Φέρετε την πίσω, διότι οι συνθήκες εργασίας και διαβίωσης μας ήταν πολύ καλύτερες από αυτές τις οποίες βιώνουμε σήμερα. Ως μετανάστες πλέον, έτσι, στην πρώην Ρωσική Σοβιετική Σοσιαλιστική Δημοκρατία, δηλαδή στη σημερινή Ρωσική Ομοσπονδία. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν δύο ταχύτητες. Υπάρχουν οι περιοχές όπου είναι πιο πλουτοπαραγωγικές, το είπατε και εσείς ευθέως για το ουράνιο κτλ., που είναι πιο πλούσιες. Επίσης, μην ξεχνάτε ότι οι βόρειες περιοχές του Καζακστάν είναι και ρωσόφωνες περιοχές. Υπάρχουν Ρώσοι, πραγματικά Ρώσοι δηλαδή. Άρα, ο Ναζαρμπάγεφ, ο οποίος ξεκίνησε, και αυτό αξίζει να το πούμε, πώς ξεκίνησαν τα πράγματα στο Καζακστάν και πώς ανέλαβε εκείνος την ηγεσία της χώρας του. Γιατί το Καζακστάν δεν ήταν ποτέ, θα πρέπει να πούμε, κύριε Σαχίνη, στους ακροατές μας, μια ενιαία κρατική δομή όπως άλλες κρατικές δομές. Ήταν μια διοικητική περιφέρεια η οποία μετατράπηκε σε χώρα. Καταρχάς, τα πράγματα ξεκινάνε πολύ, πολύ πριν. Δηλαδή, πολύ μικρές πληροφορίες επιτρέψτε μου να δώσω. Το 1917, όταν έχουμε την Μπολσεβική Επανάσταση, εν τέτοια περιπτώσει, το Καζακστάν βρισκόταν ήδη στα πλαίσια της Ρωσικής Αυτοκρατορίας. Και πολύ αργότερα άρχισε να αποκτά μια υπόσταση, να το πούμε έτσι, διοικητική ξανά το 1920, 26 Αυγούστου του 1920, όταν έχουμε την Αυτόνομη Σοβιετική Σοσιαλιστική Δημοκρατία της Κυργυζίας, που αποτελούσε τμήμα της Ρωσικής Σοβιετικής Σοσιαλιστικής Δημοκρατίας της Ρωσίας τότε. Και τελικά κατάφερε μόλις στις 5 Δεκεμβρίου του 1936 η ανεξάρτητη αυτή Σοβιετική Σοσιαλιστική Δημοκρατία να πάρει τη σημερινή μορφή του Καζακστάν. Ωστόσο, δεν είναι μόνο το ιστορικό ζήτημα το οποίο μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει η πρόσφατη ιστορία. Δηλαδή, μην ξεχνάμε το πώς διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση. Τα πάντα δεν ξεκινάνε, όπως λένε πάρα πολλοί αναλυτές, στον Αγκόρνο Καραμπάχ μεταξύ Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν, αλλά ξεκινάνε στο ίδιο το Καζακστάν. Όταν τη 17η και 18η Δεκεμβρίου του 1981, στην τότε, ας πούμε, πρωτεύουσα στην Αλμάτα, ξεκινάνε πολλές μαζικές διαμαρτυρίες. Και αυτό προς επίρρωση του ερωτήματός σας. Υπήρχαν ή υπάρχουν προβλήματα? Βεβαίως και υπήρχαν. Και οικονομικά προβλήματα, διότι μέσα στα πλαίσια παρακμής της τότε Σοβιετικής Ένωσης, της οικονομικής της παρακμής, υπήρχαν και εθνοτικές διαφορές μεταξύ των Καζάκων και των Ρωσόφωνων. Γιατί φανταστείτε ότι το Καζακστάν ήταν, αλλά σε ένα πολύ μικρότερο βαθμό είναι και σήμερα, όπως είναι το Βέλγιο. Δηλαδή, έχεις Γαλλόφωνους και Φλαμανδούς. Εκεί λοιπόν, όταν κάποιος ήθελε να εργαστεί σε μια διοικητική θέση, δημόσια θέση, θα έπρεπε να γνωρίζει υποχρεωτικά τη ρωσική γλώσσα. Το αντίστροφο δεν συνέβαινε. Άρα λοιπόν, ο τότε Γενικός Γραμματέας, ο επικεφαλής του Κομμουνιστικού Κόμματος, ο Κουνάγεφ, ο οποίος είχε ως, αν θέλετε, τρόπον την προστατευόμενό του τον Ναζαρμπάγεφ, θα, αν θέλετε, υποσκελιστεί από τη Μόσχα και θα έρθει ο Γενάντη Κόλμπιν να αναλάβει την ηγεσία του κόμματος. Θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη όξυνση της κατάστασης, μέχρι που αναγκάζεται τον Γκορμπατσόφ την περίοδο 88-89 να επαναφέρει τον Ναζαρμπάγεφ και να ομαλοποιήσει την κατάσταση. Άρα λοιπόν, βεβαίως ο Ναζαρμπάγεφ λοιπόν από τότε μέχρι το 2019 είναι ο απόλυτος ηγέτης. Αν θα το πούμε οικογενειοκρατία, δεν μπορεί να το πει κανείς και έτσι βεβαίως. Είναι μια μορφή, αν θέλετε, απόλυτης εξουσίας την οποία κατήχε για πάρα πολλά χρόνια. Κύριε Παπαδάτο, είναι δηλαδή υπερβολικό ότι η δική του επιλογή είναι να μεταφέρει από τη φυσική πρωτεύουσα της περιοχής, το Αλμάτι, στην Αστάνα και να της δώσει και το όνομα και να κάνει μια νέα πρωτεύουσα, όπου όποιος πήγαινε εκεί, πήγαιναν και Έλληνες και διδάσκαν καθηγητές τα τελευταία χρόνια, παθαίναν πλάκα, λέγαν πω, είναι τέτοια ανάπτυξη καλύτερη από τη Δύση. Αλλά στο βάθος γινόντουσαν άλλα πράγματα. Κοιτάξτε,
δεν μπορούμε να πούμε ότι το Καζακστάν είναι μια περιοχή η οποία αναπτύσσεται ραγδαία και οικονομικά. Αυτό δεν έχει καμία σχέση, ας πούμε, με την Κίνα ή με τη Ρωσία σήμερα. Δεν μπορούμε να επενδυθούμε τέτοια πράγματα, κατά την άποψή μου. Και αναφέρατε και την Κίνα, και είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί υπάρχει η οργάνωση της συνθήκης συλλογικής ασφάλειας, στο οποίο πρέπει να αναφερθούμε, που περιλαμβάνει την Αρμενία, τη Λευκορωσία, το Καζακστάν, το Κυργιστάν, τη Ρωσία, το Τατζικιστάν και το Ουσμπεκιστάν, και το οποίο συνεργάζεται με τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανγκάης, που περιλαμβάνει την Κίνα, τη Ρωσία, το Κυργιστάν, το Καζακστάν, το Τατζικιστάν και το Ουσμπεκιστάν. Άρα αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια προσπάθεια ανάπτυξης, αν θέλετε, του Καζακστάν, μέσα σε ένα πλαίσιο όμως, αν θέλετε, τριγωνικής διπλωματίας. Δηλαδή μέσα σε αυτό το οποίο έχουν αναφέρει και στη Ρωσία, τις σχέσεις Λευκορωσίας, Ρωσίας και Καζακστάν, και μάλιστα υπήρχαν οι προτάσεις να δημιουργηθεί και μια τελωνιακή ένωση, πολλές φορές και μια ενιαία κοινή αγορά. Μόνο μέσα στα πλαίσια λοιπόν μιας ευρύτερης, να το πούμε, ευρασιατικής συνεργασίας ανατολικού τύπου και όχι δυτικού τύπου, θα μπορούσε να σκεφτεί κανείς ότι το Καζακστάν, τουλάχιστον όπως ίσχυε μέχρι σήμερα, θα μπορούσε να έχει μια καλύτερη μορφή ανάπτυξης, κατά την άποψή μου. Στη σημερινή του μορφή, όπως συνεχίζεται έτσι, αποκομμένο, είναι πολύ πιο δύσκολο βεβαίως, όταν μιλάμε για καθαρά οικονομικούς όρους. Σωστά. Τώρα, το τελευταίο διάστημα, και έρχομαι στο σήμερα, όλα φαίνεται να ξεκινούν από διαδηλώσεις πολιτών για τη μεγάλη άνοδο της τιμής του φυσικού αερίου, το οποίο αποτελεί και το κύριο καύσιμο θέρμανσης των πολιτών στο Καζακστάν. Μου είπε κάποιος ότι οι θερμοκρασίες, επειδή είναι στέπες, είναι μείον 30, μείον 40, που σημαίνει, λέει, ότι αν δεν έχει λύσει το ζήτημα της θέρμανσης, μπορεί και να πεθάνεις. Δεν είναι ένα απλό θέμα για τους πολίτες εκεί. Προφανώς δεν είναι απλό και έχετε απόλυτο δίκιο. Έτσι ξεκίνησαν. Αυτή είναι η αφορμή, αν θέλετε, και δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι οποιοδήποτε αισθάνεται, το βλέπουμε και στην Ελλάδα και σε οποιαδήποτε χώρα, όποιος άνθρωπος δεν έχει να πληρώσει και δυσκολεύεται να πληρώσει τη θέρμανσή του, φυσικά είναι δίκιο και λογικό να διεκδικεί τα δικαιώματά του. Από εκεί και πέρα όμως, αυτό το οποίο διακυβεύεται σήμερα δεν είναι απλά και μόνο μια αύξηση των τιμών ή των. Του υγρού καυσίμου, εγώ θεωρώ ότι διακυβεύεται η νομοποίηση του Καζακστάν ως έθνος αυτή τη στιγμή. Γιατί δεν είναι μόνο το ζήτημα ο αρχικός υποκινητής, αλλά ποιος επωφελείται από μια τέτοια κατάσταση. Έτσι, ποιος επωφελείται από μια τέτοια κατάσταση, και θεωρώ ότι βλέπουμε ότι τα γεγονότα έχουν περίεργες συμπτώσεις. Δηλαδή, ξεκίνησαν, ας πούμε, με το γνωστό, αν θέλετε, διαδικαστικό τρόπο που είχαμε και άλλες παρόμοιες έγχρωμες επαναστάσεις. Να πούμε ότι έγχρωμες επαναστάσεις είναι διάφορα κινήματα που έλαβαν χώρα στην Ευρώπη, ίσως το ξέρουν πολύ καλύτερα κάποιοι ακροατές μας που είναι πιο μοιημένοι σε αυτά τα ζητήματα, όπως η Πορτοκαλί Επανάσταση στην Ουκρανία και αλλού. Αυτό εννοούμε ως έγχρωμες επαναστάσεις. Άρα λοιπόν δεν το ξέρουμε με απόλυτη ακρίβεια και οι πληροφορίες δεν είναι απόλυτα ακριβείς ως προς αυτό, αλλά βλέπουμε ότι η προσπάθεια να συγκρουστούν κάποιοι άνθρωποι με πολλή οργάνωση, με κέντρα αστυνομικά, να καταλάβουν κτίρια και ούτω καθεξής, και μάλιστα με τα συνθήματα τα οποία υπάρχουν, διότι τα συνθήματα των διαδηλωτών είναι «θέλουμε να γίνουμε όπως η Σουηδία και η Νορβηγία». Έτσι, θυμάστε το παλαιό ίσως ουκρανικό σύνθημα για τα δαντελωτά υποδήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ισχύζονταν. Σήμερα ακούμε ότι θέλουν να γίνουν οι Καζάκοι ως Σουηδοί και Νορβηγοί. Πόρο απέχει το Καζακστάν από το να, όχι να φτάσει, αλλά να προσεγγίσει μια τέτοια πραγματικότητα. Άρα λοιπόν υπάρχουν κάποιες συμπτώσεις που δημιουργούν αρκετούς συνειρμούς, θα έλεγα. Από την άλλη, παραγνωρίζετε ότι υπάρχουν και με εξεγερτικό χαρακτήρα λαϊκά γνήσια, να το πω έτσι, ανώθευτα αιτήματα που ζητούν να αλλάξει ο τρόπος ζωής. Σαφέστατα θα υπάρχουν και το είπαμε ότι όταν κάποιος αγωνίζεται. Αλλά ξέρετε, κύριε Σαχίνη, το ζήτημα είναι πάντα ποιος επωφελείται από αυτή την κατάσταση. Δηλαδή και στην Ουκρανία βεβαίως υπήρχαν ανώθευτα αιτήματα για να αλλάξουν τα πράγματα. Όταν όμως οδηγήθηκε σε μια μορφή, αν θέλετε, καθεστωτικής αλλαγής και στην διεθνή περιπλοκή που πήραν τα πράγματα, αντιλαμβάνεστε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι εκφράστηκαν κατά έναν τέτοιο τρόπο, σε καμία περίπτωση δεν θέλανε η χώρα να βυθίσει σε έναν εμφύλιο πόλεμο. Άρα, επίσης, μην ξεχνάμε ότι αν κάποιοι οραματίζονται ή ευελπιστούν ότι θα απομονωθεί η Ρωσική Ομοσπονδία και κάποιοι φαντάζονται ότι υπάρχει η απόλυξη της απομόνωσης της Ρωσίας σε μια τέτοια περίπτωση, δεν θα γίνει. Να σας θυμίσω ότι έγινε το 2008. Και γιατί δεν θα γίνει, θέλω να είμαι απόλυτα σαφής. Θυμάστε το 2008 τον Αύγουστο, όταν υπήρχε το πρόβλημα και ο πόλεμος μεταξύ, ο αστραπίος πόλεμος Γεωργίας και Ρωσίας, η Αμπχαζία και η Νότια Οσετία παρέμειναν σε ρωσικά χέρια. Θέλω να πω ότι υπήρχαν ρωσόφωνοι οι οποίοι προστατεύτηκαν. Το ίδιο έγινε και με την Κρυμαία και το ίδιο θα γίνει και στο Βόρειο Καζακστάν, αν τα πράγματα οδηγούνται έως την απόλυτη. Που κάτι τέτοιο δεν διαφαίνεται, οφείλω να ομολογήσω, μέχρι στιγμής που μιλάμε. Αλλά δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να δημιουργηθεί έτσι ένα fait accompli, ένα τετελεσμένο γεγονός, το οποίο θα οδηγούσε
την Ρωσία, αν θέλετε, σε μια κατάσταση περαιτέρω απομόνωσης, αλλά το πρόβλημα είναι λογικό, αν θέλετε, και από την πλευρά τους οι Ρώσοι αξιωματούχοι, όταν μάλιστα είχαν προβεί 17 Δεκεμβρίου του 2021 σε μια πρόταση στους νατοϊκούς συναδελφούς τους και στις ΗΠΑ τις ίδιες για τις αμοιβές εγγύησης ασφάλειας, όταν δημιουργούνται τέτοιες καταστάσεις, αυξάνουν ακόμα περισσότερα την ασφάλεια στην ευρύτερη περιοχή, πολλό δε μάλλον όταν υπάρχει και ένα στρατηγικό κενό από την φυγή των Αμερικανικών δυνάμεων από το Αφγανιστάν. Και για πείτε μου, κύριε Σαχίνη, πού θα πάνε όλοι αυτοί οι ακρεσμοί συντηχαντιστές, κάπου θα πάνε? Αντιλαμβάνεστε ότι αν καταλήξουν να βρίσκονται στην πόρτα και στις θύρες του Καζακστάν, αυτό δημιουργεί. Αυτό δεν αποτελεί μόνο ένα περιφερειακό πρόβλημα ασφάλειας, αλλά ένα παγκόσμιο πρόβλημα ασφάλειας. Πολύ σωστά το θέτε. Πάντως, τα όσα συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στο Καζακστάν, πέρα από το ότι έχουν ενδιαφέρον για το εσωτερικό πολιτικό σκηνικό, έχουν και διεθνώς ενδιαφέρον και δεν συμβαίνουν, καλά το είπατε εσείς, σε ένα νεκρό χρόνο. Έχουμε τις συζητήσεις και την ένταση ταυτόχρονα με επίκεντρο την Ουκρανία. Άρα έχουμε ταυτόχρονα τη λεγόμενη ενεργειακή κρίση που έχει και ενεργειακούς αποκλεισμούς σε λαούς και ενεργειακές φτώχες και συμπαρασύρει εφοδιαστικές γραμμές, άνοδο τιμών, πληθωρισμούς. Βλέπετε ότι μπορεί να επιβαρυνθεί περαιτέρω η κατάσταση? Κοιτάξτε να δείτε, η άποψή μου είναι ότι μπορεί να επιβαρυνθεί περαιτέρω υπό την έννοια ότι, βεβαίως, κοιτάξτε, κάθε κρίση είναι και ευκαιρία. Προσέξτε να δείτε, μπορεί να έχουμε, παραδείγματος χάρη, ποιος δεν θα χαιρέτησε μια προσέγγιση των δύο πολύ μεγάλων πυρηνικών δυνάμεων της Ρωσίας και των Ηνωμένων Πολιτειών για την πάταξη της διεθνούς τρομοκρατίας. Δεν το ξέρει κανείς ποια θα είναι η απόλυξη των διαπραγματεύσεων. Το περιβάλλον είναι δύσκολο, οι συνθήκες είναι εξαιρετικά δυσίωνες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να υπάρχει μια θετική εξέλιξη. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να ισχυριστεί κανείς ότι τα πράγματα θα είναι συνέχεια και θα ακολουθήσουν την ίδια πορεία. Όταν όμως κάποιοι επενδύουν στις μονομερείς ενέργειες και παραδείγματος τους χάρη στην επιβολή sanctions, π.χ. σε μια πλουτοπαραγωγική δύναμη όπως η Ρωσία, στην πραγματικότητα όλο το πρόβλημα επιστρέφει πίσω. Καταλαβαίνετε, δηλαδή τα sanctions, και αυτό αφορά και την Ελλάδα, ξέρετε. Έτσι, το φυσικό αέριο δεν θα είναι και δεν πιστεύω ότι θα είναι ιδιαίτερα φθηνότερο με όλα όσα συμβαίνουν. Και για τους πολίτες της χώρας μας. Επηρεαζόμαστε και εμείς οι Έλληνες, δηλαδή. Δεν επηρεάζονται μόνο οι μακρινοί μας, αν θέλετε, γείτονες, οι χώρες της Ευρώπης, οι χώρες της Ευρασίας ή της Κεντρικής Ασίας. Άρα θεωρώ ότι ναι, υπάρχει κίνδυνος επιδείνωσης της κατάστασης, αν δεν βρεθεί μια πολιτική συμφωνία που θα εξασφαλίζει όλες τις πλευρές. Λέει εδώ ένας ακροατής, ο φίλος ο Γρηγόρης. Καλημέρα, λέει στον κύριο Παπαδάτο. Μα Ρώσοι αλεξιπτωτιστές ήδη επιχειρούν αυτή την ώρα που μιλάμε στο Καζακστάν μετά από αίτημα του Προέδρου της χώρας για συνδρομή συνεργασίας στα πλαίσια της ομάδας που έχουν φτιάξει, όπως είπε ο κύριος Παπαδάτος. Αυτό δεν λέει κάτι? Φυσικά και λέει, και ευχαριστώ για το πολύ κρίσιμο σχόλιο. Η οργάνωση της συνθήκης για τη συλλογική ασφάλεια εγκαινιάστηκε, να το ξέρουν οι ακροατές μας, τη 15η Μαΐου του 1992 με την υπογραφή της συνθήκης συλλογικής ασφάλειας στην Ταυκένδη του Ουσμπεκιστάν. Πρόκειται λοιπόν για έναν οργανισμό ο οποίος τέθηκε σε ισχύ την 20η Απριλίου του 1994. Το 2002 αποφασίστηκε η μετατροπή του εν λόγω οργανισμού σε διεθνή οργανισμό, έτσι, ο οποίος απέκτησε και το καθεστώς παρατηρητή στη Γενική Συνέλευση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Με άλλα λόγια, όταν ένα κυρίαρχο κράτος, ένα συμμαχικό κράτος, το καλεί να παρέμβει για την αποκατάσταση της διεθνούς τάξης, επαναλαμβάνω ότι το Καζακστάν βρίσκεται σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης. Άρα λοιπόν βρίσκεται σε πλήρη κινητοποίηση. Είναι νόμιμο δικαίωμα μιας συμμαχικής χώρας να παράσχει τη βοήθεια που χρειάζεται προκειμένου να ομαλοποιηθεί το καθεστώς. Δεν έχει καμία σχέση δηλαδή μία περίπτωση με το ουκρανικό, το οποίο ενδεχομένως κάποιοι να προσπαθούν να συνδέσουν. Καμία απολύτως περίπτωση. Το καθεστώς του Καζακστάν και της Ρωσίας δεν βρίσκεται σε μια τόσο έκριθμη κατάσταση όπως το καθεστώς του Ζελένσκι με την κυβέρνηση της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Λέει άλλος ακροατής εδώ, αν διαβάζω καλά το μήνυμα, το φίλος ο Δημήτρης. Είναι περισσότερο από αυτά που λέγονται. Χτίστηκε μία πόλη από το μηδέν, η Αστάνα, η οποία είναι γεμάτη από αρχιτεκτονικά σύμβολα και οικοδομήματα. Είναι στον 22ο αιώνα, εκεί και το κοσμοδρόμιο του Μπαϊκονούρ. Έχει και Ινστιτούτα Τεχνολογίας του 22ου αιώνα σε εξέλιξη. Δεν είναι Λευκορωσία, δεν είναι Ουκρανία. Εξ αρχής αυτός ήταν ο στόχος. Υπήρχε ετερογένεια στόχων για μπέρδεμα. Ξέρετε, για την Αστάνα. Και κύριε Παπαδότη, εσείς θα μας πείτε τώρα. Εγώ γνωρίζω ότι το προηγούμενο καθεστώς ο Ναζαρμπάγεφ μετακαλούσε μέχρι και δυτικοευρωπαίους να του φτιάξουν επιπληρωμή, παχύλι, ένα δυτικόστροφο σύστημα του δημοσίου, να λειτουργούν δημόσιες υπηρεσίες high class, να το πω έτσι.
Με ειδικές γειτονιές για τους επιστήμονες, ειδικές γειτονιές για τους στρατιωτικούς, ειδικές γειτονιές. Η Αστάνα για πολλούς είναι μία, πώς να το πω, μία εντελώς διαφορετική εξαίρεση, για παράδειγμα με το τι συμβαίνει στην Αλμάτα, την ιστορική πρωτεύουσα. Ναι, δεν υπάρχει αμφιβολία ότι γίνονται έργα, ότι εξελίσσεται. Δεν είπαμε ότι, όταν ξαναλέω όμως, πρέπει να δούμε την μεγάλη εικόνα, όχι μόνο μεμονωμένες περιπτώσεις. Σε ποιο βαθμό ανάπτυξης οικονομική βρίσκεται το Καζακστάν? Ξαναλέω, η πεποίθησή μου είναι ότι το Καζακστάν μεμονωμένα δεν μπορεί να πάει πολύ μακριά και γι' αυτό βρίσκεται όχι μόνο στην συνθήκη την οποία σας ανέφερα προηγουμένως, αλλά και σε μια διαρκή συσχέτιση και με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Νομίζω ότι τα γεγονότα οφείλουν να εστιάσουν σε αυτό το οποίο πραγματικά διακυβεύεται αυτή τη στιγμή. Κατά την άποψή μου, η Αστάνα θα πρέπει να πούμε ότι δεν είναι Ντουμπάι. Εντάξει, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δηλαδή την Αστάνα με το Ντουμπάι σήμερα και να πούμε ότι κοιτάξτε τι συμβαίνει εδώ. Που και στο Ντουμπάι να πάτε, αν θέλετε, πίσω από τους παχυλούς πύργους ή και στο Κατάρ, υπάρχει μαζική φτώχεια. Έχει πάει κανείς στο Κατάρ, οι Καταριανοί, αν πάτε να δείτε, ή και στο Ντουμπάι. Υπάρχουν μια ελάχιστη μειοψηφία που δεν είναι ούτε το 1%, οι οποίοι ζουν υπέροχα. Όλοι οι υπόλοιποι ζουν σαν σκλάβοι όμως. Σε κάθε περίπτωση λοιπόν η Αστάνα δεν είναι Ντουμπάι. Και δεν είναι, αν θέλετε, η πόλη του, ούτε η πόλη του Ναζαρμπάγεφ, όπως λέμε. Δηλαδή και η οικογενειοκρατία, όπως λέμε, εάν θέλει κάποιος να τον υιοθετήσει τον όρο, δεν είναι ένας όρος ο οποίος παραπέμπει, εάν θέλετε, στον τρόπο με τον οποίο εξελίχθηκε η χώρα, αλλά στους θεσμούς τους οποίους κατέχει. Μην ξεχνάμε από πού εξήλθε και πώς αναπτύσσεται. Σωστό. Το ζήτημα όμως είναι τα διακυβεύματα στο διεθνές επίπεδο, κατά την άποψή μου. Αυτό το οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή είναι και ένας ευρύτερος μοχλός πίεσης για τις συνομιλίες που θα ξεκινήσουν με τις ΗΠΑ, ας το πούμε ευθαρσώς. Είναι μια μορφή συνολικής πίεσης η οποία δημιουργείται κατόπιν της πρότασης, αν θέλετε, συλλογικού διακανονισμού που έγινε τη 17η Δεκεμβρίου του 2021. Άρα λέτε ότι εδώ τίθεται και αυτό πάνω στο τραπέζι, λειτουργώντας σε ένα κλίμα που ήδη έχει διαμορφωθεί. Προφανώς, Το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται είναι ένα ακρεφνές κλίμα αυτή τη στιγμή, με πολύ, αν θέλετε, δύσκολες δηλώσεις και από τις, από όλες τις πλευρές, οι οποίες δημιουργούν πολλές φορές κλιμάκωση. Το θέμα λοιπόν είναι ότι βεβαίως αποτελεί μια μορφή πίεσης. Και μην ξεχνάμε και κάτι ουσιαστικό. Η ουσία των έγχρωμων επαναστάσεων, τις οποίες πολύ ευσύνοδα προσπαθήσαμε να ορίσουμε με δύο γραμμές προηγουμένως, ξεκινάνε πάντοτε από τα αρκτά προβλήματα, που διωγγώνονται υπέρμετρα για να οδηγήσουν σε μια μορφή καθεστωτικής αλλαγής. Αυτό δεν έγινε και στην Ουκρανία. Αυτό έγινε στην Ουκρανία. Εάν θέλετε, αυτό είναι και η τεχνική επέμβαση στον έγχρωμο με παραστάσεων στον κόσμο σήμερα, όπως το έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Δεν μπορεί δηλαδή, και επανέρχομαι σε αυτό το οποίο θέσατε προηγουμένως, δεν μπορεί κανείς να αμφισβητήσει ότι υφίστανται πραγματικά προβλήματα. Φυσικά υφίστανται πολλαπλά προβλήματα. Όλος ο μετασοβιετικός χώρος, αν θέλετε, δημιουργεί έκριθμες καταστάσεις. Η ίδια η διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης ήταν μια έκριθμη κατάσταση που κυοφόρησε, αν θέλετε, τη δημιουργία αυτού του κενού που προσπαθούν πάρα πολύ να το εκμεταλλευτούν. Διάβασα ένα ενδιαφέρον προχθές άρθρο που έλεγε ότι στη Δύση επικράτησε η άποψη ότι όλοι θα είναι περίπου οι επίγονοι σαν το Γέλτσιν. Οπότε καλά περνάμε, παιδιά, το λύσαμε το θέμα. Έλα όμως, λέει, που προέκυψε ένα ρωσικό comeback από την εποχή Πούτιν, που στην αρχή την πήραν όλοι στο χαλαρό. Έλα, μωρέ, ένας διάδοχος του Γέλτσιν είναι και αυτός, του χεριού μας κοινός, και εκεί αλλάξαν ισορροπίες. Θέλω να σας ρωτήσω, άρα είμαστε σε ένα μετέχνιο ή θα πάμε σε ένα νέο τύπο, με βάση την πολυπολικότητα πια στον πλανήτη, ψυχρό κλίμα, ή θα πάμε σε μια διευθέτηση που εγώ δεν είμαι τόσο αισιόδοξος, εφόλης ύλης? Κοιτάξτε να δείτε, κανείς δεν μπορεί να προβλέψει το τι θα συμβεί αύριο. Η κατάσταση είναι έκριθμη. Πρέπει να χαιρετήσει όλη η ανθρωπότητα την υπογραφή των 5 δυνάμεων για το αδύνατο να κερδιθεί ένας πυρηνικός πόλεμος. Ας το τονίσουμε αυτό. Και η Γαλλία και η Μεγάλη Βρετανία και οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Λαϊκή Δημοκρατία της Κίνας και η Ρωσική Ομοσπονδία υπέγραψαν αυτή τη δήλωση, κάτι το οποίο δείχνει την αίσθηση που έχουν όλοι όσοι παίρνουν τις αποφάσεις για την επικινδυνότητα των στιγμών που περνάμε. Δεν ξέρω αν το αντιλαμβάνεται ο καθημερινός πολίτης και στην Ελλάδα, αλλά τα όσα συμβαίνουν τον τελευταίο καιρό οφείλουν να μας δημιουργούν ανησυχίες. Δεν ξέρω, πιστεύω όμως ότι υπάρχει μια ευκαιρία και θα πρέπει να χαιρετήσουμε τη δυνατότητα να υπάρξει μια ευκαιρία να δημιουργηθεί μια νέα διευθέτηση, η οποία ακόμα και αν υιοθετήσει τη λογική του 19ου αιώνα ή και του 20ου αιώνα για σφαίρες επιρροής, δεν είναι και τόσο καταστροφικό για τον κόσμο, υπό την έννοια ότι όλοι οι άνθρωποι θέλουμε να ζούμε σε ένα καθεστώς ειρήνης και να γίνεται ευημερίας. Αυτό πρέπει να είναι, πιστεύω, μια ευχή την οποία θα πρέπει να έχουμε. Ωστόσο, δεν αποκλείεται να πάμε και σε μια κατάσταση χαόδη.
Καταλάβετε. Ναι. Και επίσης στην ευρύτερη περιοχή της Μέσης Ανατολής υπάρχει μια μορφή που θα μπορούσε να προσυδειάσει χάος αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν, στόχος δεν θα πρέπει να είναι να μετατραπεί η Κεντρική Ασία σε μια περιφέρεια χάος, αλλά σε μια περιφέρεια σταθερότητας και ειρήνης. Γιατί ξέρετε, οτιδήποτε προσυδειάζει και γειτνιάζει με τα ευρωπαϊκά σύνορα αποτελεί κίνδυνο και για τη δική μας πραγματικότητα. Θέλω να κλείσουμε με το ερώτημα του φίλου του Κώστα. Λέει: καλημέρα στον κύριο Παπαδάτο. Εγώ, λέει, κοιτώντας το χάρτη και βλέποντας τους ενεργειακούς άξονες, αγωγούς, πέστε τους, λέει, όπως θέλετε, από τη μία άκρη του πλανήτη στην άλλη, αυτό που αντιλαμβάνουμε είναι ότι με αυτές τις κρίσεις, ενδογενείς και με διεθνείς παίκτες, θα την πληρώσει ο Κοσμάκης, διότι έρχεται και νέα ακρίβεια. Μα η νέα ακρίβεια είναι απόρρια, αν θέλετε. Η ακρίβεια φαντάζομαι ότι εννοεί ο φίλος και ο ακροατής για τον τρόπο με τον οποίο αυξάνονται οι τιμές στους υδρογονάνθρακες, στο φυσικό αέριο και ούτω καθεξής. Και το ένα συμπαρασύρει το άλλο, είναι αλυσίδα. Όταν δεν υπάρχει μια πολιτική λοιπόν διευθέτηση αυτών των ζητημάτων, είναι λογικό να την πληρώνουν οι καθημερινοί άνθρωποι, όλοι μας. Άρα λοιπόν ένας συμβιβασμός είναι κάτι παραπάνω από απαραίτητος και επιβεβλημένος. Και ελπίζω ότι εκεί θα οδηγηθούμε. Και ένα τελευταίο σχόλιο όμως που κάνατε. Αυτό που είπατε ότι. Όλοι όσοι φανταζόντουσαν ότι η νέα μορφή, αν θέλετε, διακυβέρνηση στη Ρωσία είναι η ίδια με τον Γέλτσιν, βεβαίως και κάνανε λάθος. Και θα πρέπει να πούμε κάτι τώρα, ότι ο τρόπος με τον οποίο ακόμα επιβλήθηκε, θα πρέπει να πούμε, το καθεστώς το μετασοβιετικό ήταν επίσης και ένα αντισυνταγματικό πρόταγμα. Θα πρέπει να πούμε δηλαδή ότι ό,τι συνέβη την περίοδο του Δεκεμβρίου του 1991, δεν συνέβη μόνο με την συνενοχή, αν θέλετε, μεγάλου μέρους του ρωσικού λαού, γιατί θα πρέπει να το πούμε αυτό. Έγινε και με μια μορφή, αν θέλετε, άτυπου πραξικοπήματος. Το οποίο το έκανε ο Κραυτσούκ ο Ουκρανός, ο Σουφτσέκ ο Λευκορώσος και ο Μπορίς Γέλτσιν, βεβαίως. Το οποίο ήταν κατά παρέμβαση του άρθρου 104 του Σοβιετικού Συντάγματος. Εν τέτοια περίπτωση, θέλω να το πω δηλαδή ότι αυτό άνοιξε τους ασκούς του αιώλου. Αυτό θέλω να πω. Ότι βεβαίως και ό,τι συνέβη στη Ρωσία έχει συσχέτιση με τα μεταγενέστερα γεγονότα. Εν τέτοια περίπτωση. Δύσκολες εποχές, ενδιαφέροντες κύριε βέβαια, αλλά δύσκολες εποχές για την ανθρωπότητα. Κύριε Παπαδάτο, θέλω να σας ευχαριστήσω. Κύριε, θα γίνει κάτι τελευταίο πριν με ευχαριστήσω. Παρακαλώ. Να σας πω ότι δεν είναι μόνο οι υδρογονάνθρακες, αλλά θα πρέπει να σκεφτόμαστε τη συνολικότερη ακρίβεια που δημιουργείται από όλες αυτές τις διαδικασίες, οι οποίες είναι πολύ λεπτές και δύσκολες. Δηλαδή, ποιος σκέφτεται τα προϊόντα της μεταπρατικής βιομηχανίας, το σκέφτεστε, δημιουργείται ακρίβεια και εκεί. Mm. Έτσι. Άρα λοιπόν θα πρέπει να πούμε ότι αυτή τη στιγμή τα όσα συνέβησαν και δεν... Συγχωρήστε με λίγο αν έχω καταγραφτεί λίγο το χρόνο σας. Όταν μιλάμε αυτή τη στιγμή για το άρθρο 104 του Συντάγματος της Σοβιετικής Ένωσης, η οποία ποτέ, επαναλαμβάνω, ποτέ δεν επικύρωσε τα όσα συνέβησαν στην Μπελαδιές Καλιαπούσα. Η Μπελαδιές Καλιαπούσα είναι η περιοχή μεταξύ Πολωνίας και Λευκορωσίας που την 8η Δεκεμβρίου του 1991 έθεσε τέλος στη Σοβιετική Ένωση. Όλα αυτά, κύριε Σαχίνη, επηρεάζουν και τα γεωπολιτικά ζητήματα. Τα γεωπολιτικά ζητήματα που σχετίζονται και με τις προτάσεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας της 17ης Δεκεμβρίου του 2021. Θέλω να σας πω λοιπόν ότι από ιστορικής πλευράς και αμερικάνικες πηγές και ρωσικές πηγές έχουν αρχίσει να αποχαρακτηρίζουν αρχεία, τα οποία εμείς επεξεργαζόμαστε σιγά σιγά η κοινότητα των ιστορικών και πολύ σύντομα θα έχουμε και κάποιες μελέτες πάνω σε αυτά τα ζητήματα και εδώ στην Ελλάδα. Που σημαίνει... Απλά ήθελα να σας ενημερώσω και επειδή, αυτό. Και επειδή ασχολείστε με αυτά, σημαίνει ότι εδώ μάλλον θα έχουμε κάποια διαμαντάκια πληροφοριακά. Ελπίζουμε. Νίκος Παπαδάτος, τον ευχαριστώ θερμά. Θα τα ξαναπούμε. Καλή σας ημέρα, κύριε Παπαδάτο. Να είστε καλά, κύριε Ζαχίνη. Γεια σας.